Αυτό μπορείς να φας όσο θέλεις. Αυτό είναι απαλό. Είναι απαλό και έχει να κάνει βέβαια και το τι καφέ θα βάλεις μέσα. Εντάξει, και πόσο καλός θα είναι ο καφές που θα βάλεις μέσα. Και η κρέμα είναι απαλή. Η κρέμα, θα σου δείξω, η κρέμα αυτή που κάνουμε είναι φανταστική. Τα βάζεις όλα μαζί τα υλικά, δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι δύσκολο. Γιατί κανονικά αλλιώς πρέπει να κάνεις κάτι δύσκολο για να κάνεις μια κρέμα για μασκαρπόνε. Αυτό που κάνουμε, χωρίζουμε τα ασπράδια με τον κρόκο. Σε καμία περίπτωση δεν θέλω ο κρόκος να πέσει καθόλου μέσα στα ασπράδια, γιατί θα χαλάσει το σαβαγιάρι μας. Είναι ο πρώτος Έλληνας Master Chef, λένε. Τώρα, άμα δοκιμάσετε, θα το πείτε κι εσείς. Μα είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο, ναι. Λοιπόν, Φέη, θέλω να σου δείξω πόσο εύκολο να κάνεις αυτά. Η μαμά σου δοκιμάζει τις συνταγές σου τώρα που μας βλέπει. Από πού, από τη Θεσσαλονίκη? Από τη Θεσσαλονίκη. Ναι. Πες η μαμά μου να μην έχει φάει ποτέ φαγητό μου. Να μην έχει δοκιμάσει ποτέ φαγητό σου. Ποτέ. Συγγνώμη, γιατί τώρα θα μαλώσουμε. Πάρε ένα σαβαγιά να δοκιμάσεις πώς είναι. Θα ξέρω. Ναι. Η μαμά σου δεν έχεις μαγειρέψει ποτέ στη μανούλα σου? Πολύ σπάνια έχω μαγειρέψει σπίτι, αλλά με το που πάω σπίτι και αρχίζω να βάζω λίγο θυμάρι δεντρολίβανο, η μαμά μου τρελαίνεται. Τι λέει? Δεν βάζεις αυτά και τα άλλα. Γιατί? Μου λέει, αφηνιάζει, κάνει έτσι. Και σταματάω και φεύγω. Μετά της λέω τι να κάνει, της λέω ας πούμε, θα πάρεις, να σου πω πολύ απλά, θα χωρίσεις τους κρόκους με τα ασπράδια. Αλλά δεν θα πέσει καθόλου κρόκος μέσα στα ασπράδια. Είμαι σίγουρος πως θα είναι ένας κρόκος μέσα. Οπότε νευριάζω και φεύγω. Συγγνώμη, δεν έχεις μαγειρέψει ποτέ για τη μανούλα σου? Ποτέ δεν τα Έχει πάω. φάει τόσους κόσμους από τα χέρια σου και για τη μαμά σου που σε μεγάλωσε. Όχι, με τη μαμά μου έχουμε καλές σχέσεις. Δεν θέλω να μαλώσουμε την μητέρα μου καθόλου. Γιατί θεωρεί ότι αυτό που θα κάνεις δεν είναι νόστιμο? Όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση. Επειδή, τι να σου πω, δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν μπορούμε, δεν έχουμε επικοινωνία στην κουζίνα με τη μαμά μου. Εκτός κουζίνας είμαστε μια χαρά. Αλλά μέσα στην κουζίνα όχι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, έχουμε χωρίσει κρόκους με ασπράδια και πάμε τα ασπράδια στο μίξερ. Τα ασπράδια πρέπει να τα κάνουμε μία μαρέγκα. Ουσιαστικά, τα σαβαγιάρ τι είναι ζάχαρη με αυγά και λίγο αλεύρι. Αυτό είναι μια πολύ αφράτη ζύμη, όπου γίνονται σε 10 λεπτά. Αυτά βέβαια τα βρίσκετε σίγουρα στο σούπερ μάρκετ. Καταλαβαίνετε ποια λέω. Άμα θέλετε τα αγοράζετε έτοιμα. Αλλά ειλικρινά είναι 2 αυγά, 100 γραμμάρια ζάχαρη και 100 γραμμάρια αλεύρι για να τα κάνετε. 4 αυγά μάλλον και 100 γραμμάρια αλεύρι. Δηλαδή δεν κοστίζουν τίποτα. Να κοστίζουν 1 ευρώ να τα κάνετε. Ενώ από το σούπερ μάρκετ έχουν πολύ παραπάνω. Θα τα κάνουμε, θα τα πάρουμε έτοιμα? Βέβαια θα τα κάνουμε. Εμείς δεν παίρνουμε τίποτα έτοιμο. Θα το κάνουμε? Βέβαια. Περιμένουμε να χτυπηθούν τα ασπράδια μόνο. Για να σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται, να μην λέτε ότι... Λοιπόν, κάτσε να πάρω μια μπαστούνια. Τώρα δηλαδή θα κάνουμε τα σαβαγιάρ. Η κρέμα γίνεται σε 1 λεπτό, γι' αυτό. Κάτι πρέπει να δείξουμε. Για να συμπληρώσουμε είναι το τόσο χρόνο. εύκολο το γλυκό. Είναι το πιο αστείο γλυκό που υπάρχει. Σοβαρά? Ναι, μαζί με τα σαβαγιάρ. Άμα τα πάρεις έτοιμα είναι εντάξει. Μαζί με τα σαβαγιάρ είναι πανεύκολο. Λοιπόν, χτυπάμε τα ασπράδια στο μίξερ. Θεωρείτε που δεν έχετε τέτοιο μίξερ, 4. σίγουρα θα έχετε το άλλο το μιξεράκι με τα τέτοια. Και άμα δεν έχετε αυτό, εμπρός καλά μου χέρια. Θέλει πολλή ώρα, αλλά γίνεται και με το χέρι, εντάξει, και το σύρμα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, με το που χτυπηθούν τα ασπράδια, για να δούμε άμα είναι έτοιμα, είναι η κλασική μέθοδος που κάνουν όλοι. Γυρνάμε και άμα τα ασπράδια πέφτουν από τον κάδο, δεν είναι έτοιμα. Άμα δεν πέφτουν, σημαίνει πως είναι έτοιμα. Αν τα ασπράδια είναι έτοιμα, μπορώ να ρίξω μέσα την άχνη ζάχαρη. Ωραία. Ανακατεύουμε. Μέχρι που να γίνει αυτό, το έχουμε πει στις μαρέγκες, τι πρέπει να γίνει. Εδώ. Δεν βλέπω κιόλας. Είμαι και λίγο... Να γίνει γλώσση, να γίνει... Για αριστερό. Για αριστερό. Να γυαλίσει και να φαίνεται ότι έχουμε κάνει μια ωραία μαρέγκα. Έχει 2 ειδών ζάχαρες στο γλυκό μας. Έχει και άχνη ζάχαρη και κρυσταλλική κανονικά. Μου μάδισαν τα χέρια μου, Παναγία μου. Λοιπόν, έτοιμη η μαρέγκα. Αυτό ήτανε. Όλο το γλυκό βασικά χρειάζεται το μίξερ. Αυτό. Βάζουμε πράγματα στο μίξερ, βγάζουμε πράγματα στο μίξερ. Βάζουμε πράγματα στο μίξερ, βγάζουμε πράγματα στο μίξερ. Έτσι πάει για να γίνει. Τώρα είναι έτοιμα? Είναι έτοιμα τα σπράδια. Τα αφήνουμε στην άκρη. Δεν χρειάζεται να πλύνετε το μίξερ. Αφού λες ότι τα σαβαγιάρ είναι μόνο ζάχαρη και αυγά. Και αυγά. Οι κρόκοι είναι εδώ. Δεν τους χρησιμοποιήσαμε. Και κρόκους βέβαια. Γιατί δεν θα το βάλουμε στο φούρνο? Θα το βάλουμε, αλλά για να φουσκώσει και να γίνει τυραμισού, φούσκωσε με ψηλά. Από αυτό δεν θα κάνεις αυτά? Ναι. Περίμενα, ακόμα δεν έχουν τελειώσει. Ρίχνουμε τώρα τους κρόκους μέσα από τα 4 αυγά, τα χτυπάμε ξεχωριστά
μαζί με τη ζάχαρη. Μέχρι να φρατέψουνε. Πάμε. Αυτά χρειάζονται και κρόκους. Βέβαια. Α. Δεν είναι μόνο ασπράδια. Πάμε, ορίστε. Απλά λίγο γρήγορα όταν προσθέτετε τη ζάχαρη μέσα στους κρόκους πρέπει κατευθείαν να αρχίσετε να χτυπάτε γιατί ψήνονται οι κρόκοι και γίνεται ομελέτα. Ωραία. Και τώρα περιμένουμε άλλα 2 λεπτά. Τι άλλο θες να πούμε? Αυτή είναι η κανονική ζάχαρη. Αυτή είναι η κανονική ζάχαρη. Στα σπράδια έβαλες... Στα σπράδια πάντα προσθέτουμε άχνη ζάχαρη στο τέλος στη μαρέγκα. Ναι, και εγώ μαύρισα, κοίτα. Από τι? Δεν πειράζει. Είστε σκληροπυρηνικοί εδώ. Ωραία. Βέβαια, ξαναλέω ότι άμα δεν έχετε μίξερ, αυτή η διαδικασία γίνεται και στο χέρι, εντάξει. Άρα ουσιαστικά πρέπει να φτιάξουμε τα σαβουαγιάρα, αν δεν θέλουμε να τα αγοράσουμε απ' έξω, την κρέμα. Ποια κρέμα? Την κρέμα για να φτιάξουμε το γλυκό. Α, μπορείτε, ναι. Μόνο την κρέμα και όλα τα υπόλοιπα υλικά εκτός από αυτά που έχω γράψει για τα σαβαγιάρα. Δηλαδή χρειαζόμαστε και λίγο κονιάκ. Η κρέμα ψήνεται? Όχι, όχι, είναι ομίχλη η κρέμα. Κατευθείαν έτσι όπως είναι, το απλώνεις στο γλυκό και είναι έτοιμο. Πρέπει να μπει στο ψυγείο όμως. Αυτό η συγκεκριμένη τέτοια που θα κάνουμε και εκτός ψυγείου, ας πούμε, κατευθείαν τρώγεται. Βέβαια, όταν τη βάλεις μέσα στο ψυγείο σφίγγει και γίνεται πιο ωραία. Αλλά και εκείνη την ώρα, άμα δεν κρατιέσουμε τίποτα, μπορείτε να το φάτε μια χαρά. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ το γλυκό, πάρα πολύ ωραίο. Ναι, ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Εγώ δεν έχω πολύ πείρα στην τυριμιξού, δεν έχω φάει και πάρα πολλά, σαν και εσένα, αλλά αυτό από αυτά που έχω φάει είναι το αγαπημένο μου γιατί μπορώ να φάω πολύ. Κοίταξε, η σύσταση της κρέμας που έκανες δεν είναι τόσο σφιχτή. Είναι πιο απαλή. Είναι πιο απαλή γενικά, είναι πιο ελαφρύ το γλυκό. Πιο ελαφρύ γιατί? Γιατί συνήθως και όταν η κρέμα είναι πολύ σφιχτή, ναι, μία μέρα να το έχεις κάνει από πριν. Μετά γίνεται πέτρα. Ναι, δεν είναι ωραίο να το φας. Να σου πω γιατί. Γιατί στη συνταγή αυτή που έχουμε κάνει έχουμε βάλει μασκαρπόνε, έχουμε βάλει και κρέμα γάλακτος. Κανονικά βάζουν πολύ μασκαρπόνε και λίγο κρέμα γάλακτος. Με αποτέλεσμα το μείγμα να σφίξει πάρα πολύ στο ψυγείο. Εγώ έχω βάλει πολύ λίγο τυρί μασκαρπόνε. Ναι. Το μασκαρπόνε, στην περίπτωση που δεν το έχετε δοκιμάσει, είναι το πιο ουδέτερο τυρί του εμπορίου. Είναι ένα τυρί που ουσιαστικά δεν καταλαβαίνεις ότι είναι τυρί. Έχει πολύ λίγο γεύση τυριού. Είναι πολύ πιο απαλή γεύση από το τυρί κρέμα. Είναι σαν ένα βούτυρο, σαν την κρέμ φρέσ που λέμε, έτσι. Βούτυρο τυρί. Λοιπόν, Φέη, τι κάνουμε με το που χτυπηθούν πάρα πολύ τα αυγά, εσείς θα αφήσετε λίγο παραπάνω να χτυπηθούν, να ασπρίσει εντελώς το μείγμα. Και έχουμε πει ότι θυσιάζουμε λίγο από το μείγμα μας μέσα, από τη μαρέγκα, για να ρεώσει λίγο το μείγμα. Βάλε άλλη μία κουταλίτσα. Πάντα θυσιάσουμε λίγο από τη μαρέγκα για να φουσκώσει λίγο το μείγμα και μετά το υπόλοιπο όλο το βάζουμε σιγά σιγά με το κουτάλι. Πήραμε 2 κουταλιές από τα σπράδια, τα βάζαμε μέσα στους κρόκους για να βοηθήσουμε λίγο το μείγμα να απορροφήσει την υπόλοιπη μαρέγκα. Γιατί αν προσπαθήσουμε να τη βάλουμε όλοι μαζί μέσα θα πέσει ο όγκος. Και έτσι όπως είναι. Το βγάζουμε. Ξέχασα να βάλω μία βανίλια. Αλλά βάλτε τώρα. Μία βανίλια μέσα. Έτσι όπως είναι βγάζουμε το μείγμα. Κάτσε γιατί θέλουμε και να το πλύνουμε αυτό. Το ρίχνουμε όλο μέσα, στα ασπράδια. Γιαννουλάς. Και αυτό. Το θέλουμε, δεν το θέλουμε. Ναι, ναι. Λοιπόν, δεν έχουμε κάνει κάτι δύσκολο. Χτυπήσαμε τους κρόκους, χτυπήσαμε τα σπράδια με την άχνη ζάχαρη, τη βάλαμε στο τέλος. Αφήσαμε το μείγμα στην άκρη. Παίρναμε τους κρόκους, ξαναβάλαμε πάνω στο μίξερ, τους χτυπήσαμε με την ζάχαρη την κανονική. Με το που αφράτεψε, ρίξαμε 2 κουταλιές από τη μαρέγκα και βγάλαμε εκτός του μίξερ και ανακατεύουμε πολύ σιγά σιγά τώρα την υπόλοιπη μαρέγκα που είχαμε βάλει στην άκρη με τους κρόκους. Δες πώς γίνανε τα αυγά. Καταλαβαίνεις πόσο όγκο έχουν πάρει. Αυτό θέλαμε να κάνουμε. Και τώρα ήρθε η ώρα να ρίξουμε τα αλεύρι. Καλό θα ήτανε. Όπα, Φέη, μην το κάνεις άλλο. Καλό θα ήταν το αλεύρι να το κοσκινήσετε. Καλό για θα να ήταν. μην κάνει γουρμπουλάκια. Για να μην κάνει γουρμπαλάκια. Σε περίπτωση βέβαια που δεν μπορείτε, εντάξει, κάντε τα έτσι, δεν πειράζει. Να ρωτήσω λίγο. Ναι. Δεν θα ξαναπεράσει από το μίξερ με τα αλεύρι? Όχι, όχι. Τελείωσε το μείγμα για τα σαβαγιά. Αυτό είναι, ναι. Ανακατεύεις πολύ σιγά, έτσι όπως έχουμε πει. Ίσα ίσα. Λοιπόν, έχω 2 κορνέ και 2 ταψιά. Τα μισά θα τα κάνω εγώ, τα μισά θα τα κάνεις εσύ. Για να δω. Τι πώς θα λιώσει τώρα, έλειωσε? Ποιο να λιώσει? Το αλεύρι. Να λιώσει το αλεύρι. Να ομογενοποιηθεί. Αυτό. Θα το χτυπήσουμε. Δεν θέλουμε να ομογενοποιηθεί πάρα πολύ. Ίσα να μην βλέπουμε άλλο αλεύρι θέλουμε εδώ πέρα. Θα πέσει λίγο το μείγμα. Τι? Από πού? Ωραία λέξη. Από τον εαυτό σου. Αν ακούσει από τον εαυτό σου αυτές τις λέξεις πρέπει να πας σε γιατρό γιατί μάλλον έχεις πρόβλημα. Να το ξέρεις.
Λοιπόν, Φέη, το μείγμα μας είναι έτοιμο. Έλα να δεις τι έχουμε κάνει, πώς έχει γίνει το μείγμα. Όταν τα ασπράδια τα ενώσεις μαζί με αλεύρι, γίνεται σαν... Πώς να το πω αυτό το μείγμα. Δηλαδή δεν μπορεί να